Για ακόμα μία φορά στο ίδιο έργο θεατές, στο γνωστό χιλιοπαιγμένο έργο με στόχο την εξαπάτηση και τον αποπροσανατολισμό του λαού. Ένα έργο που το σενάριό του απευθυνόμενο στο λαό του λέει πως θα πρέπει να υπομείνει τις θυσίες χωρίς τέλος, σφίγγοντας κι άλλο το ζωνάρι, θεωρώντας περασμένα ξεχασμένα όλα όσα έχασε, μήπως και κάποτε, όταν τα δημοσιονομικά μεγέθη το επιτρέψουν και ελεήσουν οι αστικές κυβερνήσεις, θα του πετάξουν κανένα ψίχουλο από το φαγοπότη της καπιταλιστικής κερδοφορίας που έχει στηθεί μέσω φοροαπαλλαγών, προνομίων, ιδιωτικοποιήσεων και ενίσχυσης όλου του αντεργατικού οπλοστασίου. Μια αντιλαϊκή κατεύθυνση εξάλλου που σηματοδοτεί και το πρόγραμμα σταθερότητας που κατέθεσε η κυβέρνηση πριν τις λίγες μέρες για την περίοδο 2019-2022 στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή με περαιτέρω κλιμάκωση της φορολεηλασίας και του ματώματος του λαού με παρεμβάσεις και κατακρεούργηση περαιτέρω των κονδυλίων όπως για την υγεία κατά μισή μονάδα του ΑΕΠ, την παιδεία και πάει λέγοντας. Και σε αυτό το έργο ο λαός να μην τζιμπήσει. Να μην πέσει στην παγίδα που στείνεται για να τον εκλοβήσουν μπροστά και στις εκλογές. Γιατί πίσω από όλο αυτό τον κουρνιαχτό κρύβεται η προσήλωση όλων των κομμάτων, η στρατηγική του σύμπλευση στην αντιλαϊκή πολιτική του κεφαλαίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που τσακίζει δικαιώματα και ανάγκες των εργαζομένων, των συνταξιούχων, των αυτοαποσχολούμενων, των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Έτσι, αφενός οι όποιες εξαγγελίες και παρεμβάσεις της κυβέρνησης στόχο έχουν να καλλιεργήσουν κάλπικες προσδοκίες για θετικά μέτρα, αφετέρου Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και τα άλλα κόμματα μιλούν για παραχολογία, όταν η αλήθεια είναι πως ό,τι νομοθετηθεί σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να αλλάξει την αντιλαϊκή πραγματικότητα που ζει ο λαός και για την οποία δεσμεύονται όλα τα άλλα κόμματα. Και βέβαια, σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να συζητηθεί το μεγαλύτερο σκάνδαλο όπως αυτό της πολιτικής επιδείνωσης των όρων ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης του λαού, αφού για χάρη των επιχειρηματικών ομίλων περικόπτονται επιπλέον κρατικές δαπάνες για τη λαϊκή υγεία, περικόπτονται παροχές, επιβάλλονται πληρωμές και χαράτσα για την αγορά υπηρεσιών στην υγεία, διατηρείται η υποστελέχωση των δημόσιων μονάδων υγείας, ενισχύονται οι επιχειρηματικοί όμιλοι στην υγεία, στο φάρμακο κλπ. Έτσι τα ευχολόγια περί ίσης συμμετοχής, απαγόρευσης διακρίσεων και άλλα στη γλώσσα της ευρωενωσιακής στρατηγικής για την αναπηρία σημαίνει τη μεγαλύτερη δυνατή απαλλαγή του κεφαλαίου και του κράτους του από το κόστος της στήριξης των ατόμων με ειδικές ανάγκες και την ενίσχυση του βαθιά αντιδραστικού, ρατσιστικού ιδεολογήματος περί ατομικής ευθύνης. Γιατί ο στόχος και για τους ανάπηρους και για την αναπηρία τους είναι να στοιχίζουν πιο φθηνά στο κράτος και τους επιχειρηματικούς ομίλους, έτσι ώστε οι πρόσθετες ανάγκες των αναπήρων να αξιοποιούνται από τους ομίλους παραγωγής προϊόντων, εμπορευμάτων και υπηρεσιών για επιπλέον κέρδη, ενώ η συμβολή του κράτους να περιορίζεται σε ένα ελάχιστο επίπεδο για όσους εντάσσονται στην ακραία φτώχεια και την εξαθλίωση που δημιουργεί η πολιτική και της παρούσας κυβέρνησης αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων. Εξάλλου, στο όνομα του Ευαγγελίου της Ευρωενωσιακής Στρατηγικής που ορκίζεστε όλα τα άλλα κόμματα, δεν ψηφίσατε μαζί ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, Ποτάμι το τρίτο μνημόνιο που περιέχει τη ρητή δέσμευση για πετσόκομα κατά μισή μονάδα του ΑΕΠ, δηλαδή κατά 900 εκατομμύρια ευρώ των κονδυλίων για την πρόνοια. Και οι ευθύνες τόσο της παρούσας κυβέρνησης όσο και των προηγούμενων είναι τεράστιες και εγκληματικές απέναντι στα δικαιώματα των ατόμων με ειδικές ανάγκες και των οικογενειών τους. Μάλιστα, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ πρωταγωνιστεί, καθώς συνεχίζει και ολοκληρώνει τη βρώμικη δουλειά των προηγούμενων, αφού για παράδειγμα κατ' εφαρμογή της απάνθρωπης στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης εφαρμόζει την καθιέρωση της χρήσης της λειτουργικότητας στην αναπηρία, προκειμένου να μειωθούν τα ποσοστά αναπηρίας, να κοπούν επιδόματα και συντάξεις, περικοπές και περιορισμοί των κρατικών παροχών, διευρύνοντας έτσι τον αριθμό των αναπήρων που οι ίδιοι θα πρέπει να καλύψουν ένα ακόμα μεγαλύτερο μέρος από τις πρόσθετες ανάγκες τους λόγω της αναπηρίας τους. Και όλα αυτά κατά των δικαιωμάτων των ΑΜΕΑ επιβάλλονται με επιστημονική επίφαση. Και εδώ να θυμίσουμε, πριν ακόμα από την κρίση, το 2002,
Το Πασόκαν επιτυχώς προσπάθησε να περάσει αυτό το μέτρο, κατόπιν το επιχείρησε η Νέα Δημοκρατία, μέχρι να το πετύχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Την ίδια ώρα όμως που με τις εγκληματικές πολιτικές ΣΥΡΙΖΑ, Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, χατακώνουν τα άτομα με ειδικές ανάγκες και τις οικογένειές τους, χιλιάδες αμαία αγωνιούν για το αν θα περισσώσουν το πενιχρό επίδομα ή τη σύνταξη αναπηρίας από το σφαγείο των ΚΕΠΑ, αφού στην πενταετία 2012-2017 εκατοντάδες χιλιάδες από τους 700.000 που πέρασαν από επιτροπές έμειναν χωρίς αναπηρικό επίδομα και σύνταξη, ενώ παιδιά με βαριά νοητική υστέρηση, χαρακτηρίζοντάς τα ήπιας υστέρησης, μειώνοντας δηλαδή και το ποσοστό κάτω του 67%, είχε ως αποτέλεσμα και έχει να χάνουν επιδόματα, το δικαίωμα έμεσης ασφάλισης στους γονείς τους, αλλά και το δικαίωμα μεταφοράς της σύνταξης σε αυτά σε περίπτωση θανάτου των γονέων. Πάνω από το 40% των ελληνικών οικογενειών με άτομα με ειδικές ανάγκες στερείται ακόμα και των βασικών υλικών διαβίωσης, με αποτέλεσμα η χώρα μας να κατατάσσεται σε αυτό το τομέα στη δεύτερη υψηλότερη θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ανεργία στους ικανούς προς εργασία, βαριά αναπήρους, ξεπερνά το 95%, ενώ αποτελεί κοροϊδία και εμπεγμό, ακόμα και η ενθάρρυνση ούτε καν η επιβολή για την υλοποίηση κάποιων ποσοστών απασχόλησης σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, αφού προβλέπονται ευέλικτες μορφές εργασίας τη στιγμή που τα αμαία, και όχι μόνο, αλλά ειδικότερα τα αμαία, χρειάζονται σταθερό εργασιακό περιβάλλον και ωράριο. Στα ειδικά σχολεία, όσα λειτουργούν, που φοιτούν περίπου 10.000 μαθητές, φοιτούσαν 10.000 μαθητές, μειωμένοι κατά 50% σε σχέση με πριν από 10 χρόνια, όταν χρήζουν ειδικής αγωγής πάνω από 200.000 μαθητές. Έτσι, για παράδειγμα, από τα 30.000 παιδιά με βαρύ αυτισμό, μόνο τα 500 είναι σε κάποιο κέντρο δημόσιο ή ιδιωτικό, ενώ από τους 2.000 τυφλούς και 4 με 5.000 με μερική τύφλωση, σε ηλικία μικρότερη των 18 ετών, μόνο 150 παρακολουθούν οποιαδήποτε μορφή εκπαίδευσης. Και βέβαια, ο κατάλογος είναι μακρύς, ενώ οι επιπτώσεις για τις οικογένειες των αμαία αλλά και της πλειοψηφίας του λαού είναι σοβαρές, επικίνδυνες και τραγικές και στα ζητήματα της παροχής υπηρεσιών υγείας, στο φάρμακο, λόγω της υλοποίησης των διαρθρωτικών αλλαγών που έχουν ψηφιστεί και αφορούν πρώτον τη συνεχιζόμενη δραστική μείωση των κρατικών δαπανών και τη μετακύλησή τους στους εργαζόμενους και τα φτωχά λαϊκά στρώματα, τη διατήρηση της σημερινής άθλιας κατάστασης στο δημόσιο σύστημα υγείας, και μάλιστα αποτελεί πρόκληση από το βήμα αυτό ο Πρωθυπουργός αλλά και άλλοι ομιλητές να αναφέρονται για πλεονάσματα των νοσοκομείων, όταν την ίδια ώρα όλοι γνωρίζουμε, και ο λαός περισσότερο αλλά και οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, σε τι κατάσταση λειτουργούν και εργάζονται και παρέχουν βεβαίως υπηρεσίες. Τρίτον, τη συνέχιση περιορισμού της κρατικής χρηματοδότησης σε ένα βασικό πακέτο ελάχιστων παροχών, αναντίστοιχο των πραγματικών και σύγχρονων αναγκών. Τέταρτον, η περικοπή και τα πλαφόν της δημόσιας φαρμακευτικής δαπάνης, εκτινάζοντας έτσι τις πληρωμές των ασθενών μεσοσταθμικά σήμερα στο 30% περίπου τα 100, από το 9% που ήταν το 2009, ενώ φτάσανε οι ασθενείς αυτά τα χρόνια έως σήμερα να πληρώνουν κατά 43,1% περισσότερο σε σχέση με παλιότερα, και το κράτος κατά 57,7% λιγότερο για φάρμακα. Να λοιπόν πώς, με όλα τα έως τώρα διάφορα σιριζέικα κόλπα και τερτύπια, ο περίφημος εξορθολογισμός της δημόσιας φαρμακευτικής δαπάνης το πρώτο οχτάμηνο του 2018 στήχησε στη τσέπη των ασθενών επιπλέον 280 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία αφαιρέθηκαν από τη δαπάνη που έπρεπε να επιβαρύνει τον ΕΟΠΗ. Και ενώ τσακίζεται το λαό, την ίδια ώρα μοιράζεται πακέτα με δωράκια εκατοντάδων εκατομμυρίων στους φαρμακοβιομήχανους, είτε μέσω της αλλαγής του τρόπου υπολογισμού της τιμής των φαρμάκων, είτε μέσω του μηχανισμού του clawback. Βέβαια, τα ανωτέρω, σε ό,τι αφορά την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη του λαού, τον ΑΜΕΑ, σε καμία περίπτωση δεν αποτελούν σημεία αντιπαράθεσης μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ, Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, ΚΙΝΑΛ, αλλά και των άλλων κομμάτων. Παρά όλοι μαζί συνεχίζεται το ρεσιτάλ κοροϊδίας του λαού, τσακώνεστε για το ποιος θα ανακουφίσει τάχα περισσότερο το λαό από τα βάρη που μαζί του φορτώσατε πιστοί στις δεσμεύσεις που έχετε αναλάβει για συνέχιση της αντιλαϊκής πολιτικής. Γιαματωμένα πλεονάσματα για δεκαετίες μπροστά, με συνέχεια της φορολογίας και των περικοπών. Και έρχεστε τώρα
Μέσα από μια άθλια, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, έρχεστε τώρα μέσα από μια άθλια παράσταση που στήσατε να πουλήσετε παρηγοριά στον άρρωστο με τα περί ήθους και ύφους της δεδομένης και για τους δύο αντιλαϊκής πολιτικής, προκειμένου να κρύψετε τη σύμπλευση της συμφωνίας σας στις βασικές αντιλαϊκές στρατηγικές επιλογές. Και επειδή ο λαός έχει δει αυτή την άθλια παράσταση πολλές φορές, όπως και το αντιλαϊκό φινάλε της, μπορεί να βγάλει συμπεράσματα και να απορρίψει, να κάψει όλα τα αντιλαϊκά σενάρια και από το ρόλο του θεατή που το επιφυλάσσεται, όλα τα αστικά κόμματα να γίνει ο ίδιος πρωταγωνιστής στις εξελίξεις και στον αγώνα για την ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών του. Εγγύηση γι' αυτό η αποφασιστική ενίσχυση του ΚΚΕ στις επερχόμενες εκλογές σε Δήμους, Περιφέρειες, στην Ευρωβουλή και στις βουλευτικές όποτε και αν γίνουν. Γιατί με το ΚΚΕ πιο δυνατό μπορεί να δοθεί πιο αποφασιστικά η μόνη ελπιδοφόρα και αγωνιστική απάντηση στη σαπίλα που αποπνέουν οι διαχειριστές του συστήματος. Για αυτούς τους λόγους, κύριε Πρόεδρε, καταψηφίζουμε την κυβέρνηση.